Παύλο, είστε καλά έτσι, ησυχούς? Ω, καλώς θα παίρνει. Να προσέξεις, να με χτυπήσεις, έτσι. Κοίτα, εδώ κοίτα, παιχταράκι εδώ. Εδώ κοίτα, ομορφιές. Να σε δω εγώ, ο Μαγάρα. Να δω εσύ. Τώρα κοίτα, του τζούκι μου εσύ, πάμε. Τι γίνεται, πέναλτι, αφού κάνετε πέναλτι, να το σφίξουμε το πέναλτι. Τι, θες να το κυρώσω? Άντε να το κυρώσω. Μόνο όμως είναι να το κυρώσω. Τι γίνεται εδώ? Τι θέλεις, πέναλτι δεν ήταν? Πέναλτι ήταν, το σφίριξα. Και μετά το κυρώσα. Το κυρώσα. Α, έτσι γίνεται? Ναι, έτσι γίνεται. Γιατί, θα πας κανένας εσύ. Σε παρακαλώ να μας κάνεις. Τι πράγματα είναι αυτά εδώ? Τι πάρ' το κίτρινο και στο φύγε. Τι ρε, σιγά μου φύγω. Κάνεις και κοινωνία. Κάνεις και κοινωνία. Έφυγε. Δεν κάνετε φάουλ, δεν κάνετε φάουλ. Τώρα δεν κάνετε. Γιατί σφύριξατε, έσπιστε τόσο καλό. Τώρα δεν πείτε. Σας παρακαλώ. Αφού κάνετε φάουλ, μωρά μου τώρα. Τι να του. Καλά, εντάξει, άτσε, στο χαρίζω. Το σκότωσε, το σκότωσε. Γιατί είναι άκυρο, γι' αυτό, γιατί είναι άκυρο. Τι άκυρο? Έτσι, έχει, το είδα εγώ άκυρο. Δεν τίποτα. Λοιπόν, σε παρακαλώ, κάνε μας χάρη. Άντε πήγες δουλειά σου. Άντε, δεν σε βλέπω να απομακρύνεσαι. Γεια! Μάνα, διάβολες, ευχαριστούμε. Τι γίνεται να σφίριξετε κανένα πέναλτι, να βάλουμε κι εμείς κανένα γκολ. Πέναλτι, κορίτσι μου, πού να σφίριξω πέναλτι τώρα? Ελάτε κύριε διαιτητά, καλά, σφυρίξτε. καλά, μα είσαι στην παγάση. Λοιπόν, εντάξει, πέναλτι. Πέναλτι σέντρα, γιατί? Τι είναι αυτά? Δεν το σκιάνει. Όχι, δεν το έχουμε ξαναδεί. Κάνε μας την κάρη, πήγαινε ποδόσφαιρο αυτό. Γεια σου, παρακαλώ. Όχι, κεντρική κάρτα σοβαρό. Ναι, το σήκω φύγε από εδώ τώρα. Προχώρα. Ξεφτύλα!